Παπα-Νικολάου. Για τρεις ο αρχηγός. Το είχε δει το όνειρο ο αρχηγός από πριν. Φουρνιέ. Θα πάρει ένα σούτ μπροστά του. Άχαστος. 5-5, ο Γουόκα πάτησε φρένο. Βλέπει ο Ολυμπιακός με τον Βιλντόζα. Μόνος του στο lay-up δεν θα καταφέρει να τελειώσει τη φάση. Να ο Βιλντόζα θα δοκιμάσει για τρεις. Καλύτερα που δεν έβαλε το lay-up. Και στέλνει φυλάκι στους φίλους του Ολυμπιακού που κάθονται σε μία αγωνία. Ελεύθερος ο Παπα-Νικολάου. Ναι, αμέ! Ζέγκοφ με 5 δευτερόλεπτα. Μπροστά του είναι ο Αμπάλτε. Θα δοκιμάσει ένα σουτ πάνω σε άμυνα. Τι έβαλε! Τι παιχταράς είναι αυτός! Σκοράρει όπως θέλει, όπου θέλει! Φουρνιέ, Χεζόνια, χάνει και λίγο τον έλεγχο. Αμπάλτε. Αυτός θα πάρει το σουτ. Δεν θα το βάλει! Αμπου Ντάμπι! Ο Ολυμπιακός φεύγει από Μαδρίτη απευθείας για την Αραβία.